μου. Στο σχολείο θυμάμαι μικρός, πόσο ωραία περνούσε ο καιρός. Η δασκάλα με μισούσε, με κατηγορούσε, προσπαθούσα να μουν πάντα καλός. Εγώ ήθελα κάποιον να με εμπιστευτεί, μα δεν βρήκα κανέναν, η αλήθεια είναι αυτή. Έχω μία ευκαιρία για να δουν την αξία που έχει ο τέλειος γλυκός με αυτός. Πρέπει να την καταπλήξω, να είναι καλός. Πρέπει να την καταπλήξω, να είναι αρχηγός. Κανείς δεν το κάνει με όλα αυτά που έχει κάνει. Σαν τρελός επιστήμον κακός. Πρέπει να την καταπλήξω, να είμαι καλός, αλλιώς θα μείνω στην τάξη. Το πολύ θα πετάξει, να με δει μάτι, να της φύγει το άχτι. Αν πετύχω θα είμαι θεός. Πρέπει να την καταπλήξω, πρέπει να την καταπλήξω, πρέπει να την καταπλήξω πριν να είναι αργά. Τώρα ξέρεις το σχέδιο.